Γνάθος και βλέφαρα συνδέονται. Δεν με πιστεύεις? Κάνε αυτό το τεστ. Βάλε τα δάχτυλά σου στους κροτάφους, δίπλα από τα μάτια. Άνοιξε και κλείσε αργά το στόμα σου. Νιώθεις την κίνηση? Μετακίνησε τα δάχτυλά σου πλάι από τα μάτια προς τους κροτάφους και μέσα στα μαλλιά. Παρατήρησε μέχρι που νιώθεις την κίνηση στην περιοχή κάθε φορά που ανοιγοκλίνεις το στόμα σου. Ο κροταφίτης μυς συμβάλλει στο κλείσιμο της κάτω γνάθου και φυσικά κρατάει ένταση, ειδικά όταν σφίγγουμε τα δόντια μας. Έτσι κάνει τα βλέφαρά μας να φαίνονται πεσμένα. Πάμε τώρα να σου δείξω πώς να τον χαλαρώσεις. Δοκίμασέ το πρώτα μόνο στη μία πλευρά του προσώπου σου για να δεις μετά τη διαφορά σε σχέση με την άλλη. Βάλε τα δάχτυλά σου στα πλάγια των ματιών. Άνοιξε το στόμα όσο μπορείς, χωρίς ένταση, και ξεκίνα να κάνεις ζιγζάκ κινήσεις με τα δάχτυλα από τα μάτια έως και πίσω στο κεφάλι σου, μέσα στα μαλλιά. Να μετακινείς, αφού ασκείς πίεση επάνω στο δέρμα, τα δάχτυλά σου από μπροστά προς τα πίσω. Κάνε αυτή την κίνηση 3 έως 5 φορές, με ανοιχτό το στόμα. Όταν τελειώσεις, κοίταξε τον εαυτό σου στον καθρέφτη και παρατήρησε τις διαφορές από τη μία πλευρά στην άλλη. Εγώ, κάθε φορά που κάνω την κίνηση αυτή, νιώθω το βλέμμα μου να ανοίγει και τα βλέφαρά μου να σηκώνονται. Εσύ είδες τη διαφορά? Πώς ένιωσες? Γράψτε το μου στα σχόλια.